Για σήμερα παίζουμε Minecraft. Sorry επειδή πήγα να κάνω record και πάτησα λάθος κουμπί και εγώ νόμιζα ότι έκανα record. Τώρα από ό,τι φαίνεται έχω ήδη ξεκινήσει στο σπίτι. Ήβρα wood, ήβρα κρέας. Να κάνω κι εγώ. Να σου τα μαγελάδα να μην σκοτώσουμε πολύ στεγιώσω. Και είπα ότι να κάνω δαμέ στο πως το λάλλω στην άμμο προς τη θάλασσα το σπίτι. Επειδή που να πηγαίνω σε άλλα πράγματα, σε άλλες πως το λάλλω, σε άλλα τοπία. Παρεφία κάτσε πάνω τα γέλαδα. Γέλνω στο σπίτι. Εντάξει. Καλά κάνεις ποφίες. We need some more wood. Βγάλω έτσι είναι αισθησίο μου πάνω. Αρέσει μου. Λαλείτε να αφηγώ τη στέγη, εγώ δεν θα την αφηγώ. Επειδή λάλλω να βάλω στέγη, να βάλω. Δεν μπορεί να μπαίνουν αράχνες. Οι zombies. Διάφορα πράγματα. Mother of the wood. Και φτιάχνει ανοιχτώνει. Κάμα έχω 50. Πρέπει να κάνω και πόρτα. Αν τα έχω crafting. Πάμε, πού το πάμε. Τρεις πόρτες. Δεν πιέτω. Όχι! No. Κάτι ακούεται, δεν κατάλαβα ακόμα τι ακούεται. Έξω από το σπίτι μου. No. Βασικά να βάλω crafting, να βάλω ο κάμω πρωί που να βλέπω, επειδή από ό,τι φαίνεται να μην βλέπουμε. Πού είναι να τώρα. Α, ναι, θέλεις 3 wood. No. Δυστυχώς. Μείναμε. Να προσπαθήσω από να βρω αρνή.
Κράπ είναι όλο ρε κουμπάρ. Οπ. Ζόμπι. Έχεις κανένα αρνί ρε κουμπάρε. Βλέπω, είδα, ένιξα αν το είδατε εσείς, είδα το εγώ πάντως. Εδώ. Come back, έχει σκελέτον. Α, πάμε γιόλο. I need your wood. I need your mama, run. Run. Τι. Όχι, τι κάνεις, δεν βλέπω. Ah, run. Run, Blockman. Oh, holy. Να μπει μέσα. Είμαι σίγουρος. Θκυο σκελετών. Oh shit. Όχι. Τι έκανα, κάμα parkour. Τώρα είμαι τελειωμένος. Σκελετών είναι μέσα στο σπίτι. Και εγώ είμαι έξω από το σπίτι. Μαν είδατε τα health που μου άφηκα σύν. Holy. Να... Σιμίθ. Just do it. Uh-oh. Run. Είδα ζόμπι να έρχεται. Είσαι villager. Λοιπόν, τα τέρατα κυριαρχήσαν τον τόπο. Είπα σας το. Θεωρούμε και μια spider. Κουμπάρε, να μπορούσα έκανα... Ισότες νύχτες. Επιτέλους. Δεν το κρεβάτι. Where's the bed? Κοιμήθου. Too many monsters in every... Κοιμήθου μάνα μου. Πάω να βρω ένα ανήσυχο μέρος και να κοιμηθώ. Battery low. Δεν με κόβει. Κοιμήθου. Επιτέλους να ακούσουν και σκέλετο να λένε να πάνε κάτω πισκιά, είμαι σίγουρος. 100%. Αυτός αυλάκες. Μπορεί να είναι. Μπορεί να είναι noob. Έλα noob. Να κοντρέ. Να μου κάνει attack. Αν δεν μου κάνει. Τη νύχτα γάμους όμως. Κρούζουν. Αν τα πιάνε κάτω πισκιά σίγουρα. Πεθάνω. Να πεθάναν όλοι. Όχι. Die, you die. Die. No. Γιατί να μαντά μου μπροστά από εκεί ξέρω μπαίνει. So, πεθάναμε. We lost everything. Παναγία μου. Scary. Να μην είναι ζωή. Πού πάω τον bed μου. Πεθάνει. Please die. He's here. Λοιπόν, τι να κάνουμε.
Help me! Μακάρι αν μπορούσαμε να φτιάξουμε έναν όπλο μου dirt. Λοιπόν, πάω γιόλο πάνω του, δεν ξέρω γιατί έκοψα dirt. Γιατί έκανα crouch. Κάμε μου πολύ ο σκέλετος. Yeah! Yes! Έχω τα ούλα back. Oh my god. Φύγε από η φάτσα μου. Die. Die. Oh no. Κότα ζόμπι και φοβούμαι. Λοιπόν, να σταματήσω εδώ με το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε and bye.